είναι πραγματικά ένα ρεαλιστικό ερώτημα που τίθεται αν μπορούμε σήμερα οι Έλληνες, όσοι φέρουμε αυτή την επωνυμία, να κρίνουμε την ιστορία μας ειδικά για την περίπτωση της μικρασιατικής καταστροφής. Νομίζω ότι δεν θα ήταν υπερβολή να πω ότι ο χαρακτήρας μιας ανάμνησης που παίρνει, βέβαια έχει έντονο το στοιχείο της οδύνης, αλλά αναμφισβήτητα κρατάει και στοιχεία μιας αίσθησης ότι έγινε ένα καθήκον, μπορεί να πλέκει πολύ τα πράγματα. Να το πω πολύ ομά. Είναι δυνατό να τελούμε αυτή την ανάμνηση μιας καταστροφής και οι σχέσεις μας με τους βασικούς συντελεστές αυτής της καταστροφής να είναι και να πρέπει να είναι, αν θέλουμε να επιβιώσουμε, οι καλύτερες δυνατές. Ο ρόλος της Δυτικής Ευρώπης, των Δυτικοευρωπαίων, στο πεδίο της μικρασιατικής καταστροφής είναι πια, νομίζω, εκτεθειμένος, τεκμηριωμένος και δημιουργεί πραγματική αίσθηση ότι είναι οι κύριοι συντελεστές της συμφοράς. Βέβαια, αυτό δεν αθωώνει, ούτε μειώνει την ευθύνη και το χαρακτήρα που εμφάνισε της τουρκικής στάσης, όπως και των ελληνικών βαρύτατων σφαλμάτων και εγωιστικών προεκτάσεων που μπήκαν σε αυτήν την ιστορία. Αλλά μιλάμε για δύο πολιτισμούς. Νομίζω ότι δεν μπορούμε σήμερα να αντιμετωπίζουμε έστω και με μνημόσυνο, όχι με εορτασμό, τη μικρασιατική καταστροφή, παρακάπτοντας ένα δεδομένο ότι ο ελληνισμός είναι ασύμπτωτος ο πολιτισμός του Ηράκλειτου και των μικρασιατών φιλοσόφων. Είναι στους αντίποδες του καρτεζιανού κόγκητο. Είναι στους αντίποδες του πολιτισμού, ο οποίος σήμερα είναι το επιθυμητό τέλος και η αναζήτηση των συνταγμάτων μας, της νομοθεσίας μας, των πάντων. Όταν ο Ηράκλειτος έλεγε «καθότι αν κοινωνήσομεν αληθεύομεν, δε αν ιδιάσομεν ψευδόμεθα», ή έλεγε μια λούμπα, ή αλλιώς δεν μπορεί να τον συντηρούμε σαν εκπρόσωπο του χώρου της ελληνικής ιστορίας, οργανώνοντας τη δική μας ζωή, την εκπαίδευση, τη δημοσία διοίκηση, τα πάντα, με τις αρχές του κόγκητο. Σκέπτομαι, άρα υπάρχω. Ο ατομοκεντρισμός, τα ατομικά δικαιώματα για τα οποία θριαμβολογούμε όλοι. Τα ατομικά δικαιώματα είναι ένα τυπικό δυτικό γέννημα, τυπικών δυτικών αναγκών κοινωνιών οι οποίες ακόμα δεν έχουν παρά μόνο νοσταλγικά μια αναφορά, μια παρομοίωση με ό,τι οι Έλληνες ονόμαζαν δημοκρατία. Βλέπω κάτι το δύσκολο να υπερβαθεί, κάτι το ασύμπτωτο και το καταθέτω για να προβληματιστούμε. Είναι δυνατόν να γιορτάζουμε την καταστροφή, γιατί και η λέξη καταστροφή είναι ίσως ανεπαρκής, τον μεθοδικό αφανισμό του ελληνισμού από τη βασική κοιτίδα της εκπόρευσής του. Θα μου επιτρέψετε να επιμείνω ακόμα στην μειωμένη εκτίμηση, νομίζω, της μελέτης των μικρασιατών φιλοσόφων. Οι άνθρωποι αυτοί είναι μεγάλα κεφάλαια, λέμε, της ανθρωπότητος.
Αλλά το ερώτημα που έρχεται αμέσως είναι αν η ανθρωπότης μπορεί να συμπεριληφθεί σε μια ενιαία κριτική στάση όταν ποικίλουν οι παραδόσεις και όταν κυρίως η κάθε λαός κρίνεται από τη δυνατότητα που έχει να υπερβεί την εγωτική του αυτάρκεια, να κοινωνήσει. Η φράση που είπα προηγουμένως του Ηράκλειτου, καθότι αν κοινωνήσουμε να λυθεύουμε, άδε αν ιδιάσουμε ψευδόμαθα, είναι ένα εμπόδιο στο να παρακολουθούμε σήμερα τις εκφράσεις συμπάθειας και κατανόησης εκ μέρους ευρωπαϊκών κρατών για την επέτειο της μνήμης της μικρασιατικής καταστροφής. Νομίζω ότι ίσως θα ήταν πιο γόνιμο ένας εορτασμός της μνήμης τόσων θυμάτων. 1 εκατομμύριο Έλληνες θύματα σφαγμένοι, γιατί πιο απάνθρωποι, αυτό δεν έχει σημασία, είναι συστηματικό. Θυσιασμένοι όμως στις απαιτήσεις και στην πολιτική των Ιταλών, των Γάλλων, των Άγγλων στην Μικρά Ασία. Εάν δεν αναζητήσουμε έναν άξονα κοινό συνεννόησης, εάν δηλαδή δεν αναζητήσουμε μια δοκιμασία των σχέσεων οι οποίες θα επαληθεύσουν μια πιστοποίηση, τότε νομίζω ότι και ο εορτασμός ή και αντίστοιχα η καταδίκη μιας συμπεριφοράς μπορεί να είναι γόνιμη. Μην ξεχνάμε ότι η αλήθεια στην ελληνική γλώσσα συγκροτείται η λέξη από το στερητικό «α» και το «λήθη», που δεν σημαίνει λησμονιά, αλλά σημαίνει αγνόηση. Η αλήθεια λοιπόν είναι μια φανέρωση, είναι το εις φως έρχεστε. Και νομίζω ότι εάν μπορεί να είναι θετική η συμβολή ενός εορτασμού καταστροφής, θα είναι μόνον εάν φωτίσει ακόμα περισσότερο αυτή την απέτηση. Ένα τελευταίο ακόμα στοιχείο που θα ήθελα, ένα προβληματισμό καταθέτω, δεν μπόρεσα να συγκροτήσω κάτι περισσότερο. Ένα στοιχείο το οποίο θα ήθελα πολύ να υπογραμμίσω είναι το ερώτημα γιατί να έχουμε τόσο υποτιμήσει την παράδοση την οποία κρατήσανε οι Έλληνες επί αιώνες σε συνθήκες πάρα πολύ σκληρές και στα 400 χρόνια της τουρκοκρατίας και μετά με την προσπάθεια που έγινε, τη λυσώδη προσπάθεια των ευρωπαϊκών δυνάμεων να καταστήσουν φέουδο, να επιτηρούν με όλα τα μέσα το ελλαδικό κράτος που συγκατένευσαν να δημιουργηθεί. Λοιπόν, θα ήθελα να δούμε πώς αυτός ο ευρωπαϊσμός μας θα μπορούσε πράγματι να δικαιωθεί μόνον εάν έχει ένα θεμέλιο που ξεπερνάει τη συμμόρφωσή μας, την πειθάρχησή μας στις προτεραιότητες του δυτικού τρόπου του βίου. Και αυτό που λέω ο δυτικός τρόπος του βίου δεν είναι μια αφηρημένη έννοια. Είναι ο τρόπος που λειτουργεί το σχολείο μας, ο τρόπος που λειτουργεί το πανεπιστήμιο, ο τρόπος που λειτουργεί η δημόσια διοίκηση. Δεν είναι δυνατόν να θρηνούμε για την απώλεια της Μικράς Ασίας και να μην έχουμε κανένα ενδιαφέρον για το ερώτημα κατά πόσο ανταποκρίνεται στις ειδικές ελληνικές ανάγκες. Κάθε λαός έχει την ιδιοπροσωπία του. Πολύ περισσότερο ένας λαός που γέννησε έναν πολιτισμό. Πώς είναι δυνατόν το πανεπιστήμιό μας να είναι ένα αντίγραφο των ευρωπαϊκών πανεπιστημίων, η δημόσια διοίκηση το ίδιο, μέχρι σημείου σχεδόν κωμικού, μια μίμηση ακόμα και ορολογίας, χωρίς το ερώτημα είναι αυτό που μου ταιριάζει, είναι αυτό για το οποίο κάποιοι θυσιάστηκαν
ή ήταν τα θύματα μιας βαρβαρότητας. Μίλησα προηγουμένως και θα τελειώσω με αυτό για τις ανέφερα κάποιες φράσεις του Ηράκλειτου. Νομίζω ότι θα μπορούσαμε θα μπορούσα να καταλήξω αυτά τα λόγια που προσπαθώ να πω και βλέπετε ότι δυσκολεύομαι πάρα πολύ. Στην φράση του Ηράκλειτου, καθότι αν κοινωνήσομεν αληθεύομεν, αν δε ανιδιάσομεν ψευδόμεθα. Τι θα πει κοινωνώ σε αυτήν την περίπτωση και τι θα πει ιδιάζω. Νομίζω ότι η μελέτη μιας τέτοιας φράσης θα ήταν η γονιμότερη συμβολή στην θλιβερή αυτή επέτειο που περνάμε αυτές τις μέρες. Ζητώ και πάλι συγγνώμη γιατί με βάρινε πολύ το θέμα και δεν μπόρεσα να εκφράσω τελικά ένα πλήρες και ολοκληρωμένο νόημα.